Είσαι Τασούλα. Έχω καστανόξανθο, εγώ λέω ξανθό, με κοροϊδεύουν συνήθως, ψιλοκαρέ μαλλί. Αυτή τη στιγμή φοράω ένα λιλά μπλουζάκι, αρκετά αποκαλυπτικό θα έλεγα στο στήθος, και ένα κολλιέ μαύρο με μία μαργαρίτα σημαίνια. Είμαι λευκή γυναίκα, περίπου 1,70 σε ύψος, αλλά αυτή τη στιγμή κάθομαι. Γενικότερα είμαι η δημιουργός αυτού του project. Γιατί το δημιούργησα αυτό το project? Εγώ ως τα 23 μου, ενώ είχα μια αόρατη βλάβη, την οποία έχω ακόμα, δεν την έχω αποχωριστεί, ονόματι κυστική ίνωση, ήταν πάντα αόρατη. Και πάντα περηφανευόμουν πάρα πολύ για το ότι δεν έχω κανένα σημάδι πάνω μου. Αλλά δεν περηφανευόμουν σε φάση άλλοι έχουν, αλλά τα έχω καταφέρει. Έχω σκοτωθεί 1000 φορές με τα πόδια μου, έχω πέσει κάτω, αλλά ράματα δεν έχω κάνει, παιδιά. Ώσπου στα 23 μου, νομίζω το κάρμα κάπως αποφάσισε να μου πει να σου πω εντάξει, χάρηκες πάρα πολύ, ξεπέρνω το. Και να έχω ίσως τα περισσότερα ράματα που έχω δει σε άνθρωπο βασικά. Αυτή τη στιγμή στην εικόνα μου βλέπετε ουλές στη δεξιά πλευρά του λαιμού μου, ουλές στο στήθος μου, ουλές χύμα στα χέρια δεξιά-αριστερά, αρκετά μικρές αλλά όχι τόσο διακριτικές. Έχω στο μπούτι μου, από την μπροστά και από την πίσω πλευρά, και έχω και μια μεγάλη ουλή που πάει κάτω από όλο το στήθος βασικά, η οποία αυτή τη στιγμή φαίνεται μισή. Πίσω στο 2019 αποφάσισα ότι θέλω πάρα πολύ να φτιάξω κάτι, δεν ήξερα τι. Ήξερα απλά ότι αυτό το κάτι θέλω να δίνει ευκαιρία σε ανάπηρα άτομα και μη να ακούγεται τη φωνή τους, να γίνονται ορατοί σε αυτόν τον κόσμο με τον τρόπο τους. Και αποφάσισα ότι θέλω να φτιάξω την BVGBU, η οποία θα είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία θα ασχολείται ακριβώς με αυτό, με το να κάνει αόρατες ιστορίες και ανθρώπους αόρατους ή ανάγκες αόρατες ίσως, να ακούγονται σε έναν κόσμο που καταναλώνει με ταχύτητα φωτός και δεν νοιάζεται, δεν κατανοεί και δεν βλέπει πολλές φορές. Όσον αφορά τα θετικά που μου έχει προσφέρει η βλάβη μου, αν με ρώτηγες μικρότερη, θα σου λέγα ότι βασικά μου έχει προσφέρει μόνο θετικά. Γιατί με έμαθε να ζω. Δηλαδή, φοβόμουν τόσο πολύ πάντα το να μην ζήσω και όχι τόσο το να πεθάνω. Ας κάνουμε μια παρένθεση. Η κυστική ίνωση έχει ένα προσδόκιμο. Η κυστική ίνωση σου λέει ότι να κλείσεις τα 20, αστείο θα είναι, θαύμα θα είναι. Να κλείσεις τα 25, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα πρέπει να κάνεις μεταμόσχευση πνευμόνων. Η κυστική ίνωση επηρεάζει κυρίως τους πνεύμονες και όλα τα άλλα ζωτικά όργανα. Οπότε, εγώ κάπως πάντα είχα στο μυαλό μου, εντάξει, έχω και δύσκολη μορφή στην κυστική ίνωση. Έχω ζήσει αρκετές επεισοδιακές καταστάσεις που οι γιατροί μου έδιναν μέρες. Οπότε, εντάξει, θα τα κλείσω τα 20, δεν θα τα κλείσω, θα δούμε. Οπότε, κάπως με τη λογική του ότι έχει ένα προσδόκιμο, αντί να σκέφτομαι, όχι πεθαίνω, πάντα σκεφτόμουν να θέλω και πρέπει να ζήσω. Δηλαδή, έχω πιέσει άπειρες φορές τον εαυτό μου στο ότι πρέπει να τα κάνω όλα ώστε να προλάβω. Και αυτό κάπως είχε ένα αρκετά θετικό αντίκτυπο σε μένα, ειδικότερα μέχρι μια ηλικία που ο περισσότερος κόσμος σκέφτεται ότι δεν χρειάζεται να βιαστείς, έχεις όλο το χρόνο μπροστά σου. Κάπως εγώ δεν είχα όλο το χρόνο μπροστά μου και αυτό με έκανε να αξιοποιώ την κάθε στιγμή και να τη ζω στο μάξι μου, να απολαμβάνω κάθε γέλιο, κάθε ηλιοβασίλεμα, κάθε στιγμή. Δεν θα πω αυτά τα δακρύβρεχτα ότι με έμαθε να είμαι δυνατή, να πολεμάω κάθε δυσκολία και αυτά, γιατί μου φαίνεται λίγο αυτόματη αντίδραση ενός ανθρώπου. Ότι όταν βρίσκεται σε μια δυσκολία, όταν είναι ζήτημα ζωής θανάτου, θα λειτουργήσεις. Θα είσαι δυνατός. Δεν έχεις άλλη επιλογή. Αν δεν είσαι δυνατός, πέθανες. Όσον αφορά τα αρνητικά που μου έχει προσφέρει η βλάβη μου, μέχρι ένα σημείο δεν είναι αόρατη. Οπότε είχα κάπως και το πλεονέκτημα του να πω, οκ, δεν έχω κάτι. Το οποίο σίγουρα έχει πάρα πολύ εσωτερικευμένη ντροπή για το πώς έχουμε μεγαλώσει για την αναπηρία, ενώ δεν θα ντρεπόμουν να εξηγήσω την ιατρική μου κατάσταση. Αλλά ίσως μέχρι ένα σημείο δεν αναγνώριζα τα κοινωνικά εμπόδια που αντιμετωπίζω. Θυμάμαι να είμαι στο δημοτικό προς το τέλος του και να έχω σχόλια τύπου «Μωρή ανάπηρη», «Μωρή άρρωστη». Και δεν καταλάβαινα ότι είναι κοινωνικό στίγμα, αλλά κατηγορούσα και τον εαυτό μου το ότι, φταίς που
έβηξες παραπάνω, οπότε όλοι σκέφτονται ότι είσαι άρρωστη. Οπότε ναι, ίσως αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι εντάξει, πιθανόν πολλοί κόσμος μπορεί να το νιώσει αυτό, ίσως στα δικά του θέματα κοινωνικής ταυτότητας. Αλλά το ότι στο Λύκειο είχε πολλές τύψεις όλο αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές κατηγορούσα τον εαυτό μου για το ότι π.χ. η μαμά μου ήταν στεναχωρημένη, ενώ μπορεί να ήταν τελείως ανεξάρτητο. Και πολλές φορές κατηγορούσα τον εαυτό μου γενικότερα ότι πληγώνω τους υπόλοιπους γύρω μου λόγω του ότι πεθαίνω, basically. Αυτό έχει να κάνει με τη βλάβη μου. Μετά, πολύ ενδιαφέρον όσον αφορά τα σημάδια και την εξωτερική εμφάνισή μου που άλλαξε πολύ έντονα πριν 2 χρόνια, που υποβλήθηκα σε μια μεταμόσχευση πνευμόνων μετά από αρκετό καιρό σε μια εντατική τάβλα στο κρεβάτι. Και θυμάμαι ένα περιστατικό συγκεκριμένο που εγώ είχα βγει από τη μεταμόσχευση, είχαν αρχίσει να βγαίνουν όλα τα συστήματα ενδυνάμωσης του οργανισμού και κυριολεκτικά τα μηχανήματα που με κρατούσαν ζωντανή. Και ξαφνικά αρχίζουν και υπάρχουν τα σχόλια: «Οκ, έβγαλες τα ράματα, εντάξει, μόλις βγεις θα κάνεις και μια πλαστική». Και εγώ ήμουν σε μια φάση, βασικά δεν νομίζω. Και να μου λένε: «Τι λες τώρα, εντάξει, το πόδι σου, ειδικά το δεξί είναι γεμάτο, λες πως θα βάζεις σορτσάκια». Ναι, την πρώτη φορά που σηκώθηκα από το κρεβάτι και κατάφερα να πάω στον καθρέφτη και κοίταξα τον εαυτό μου και το σώμα μου, το οποίο το είχα συνηθίσει πάντα αρκετά γυμνασμένο, στα πρότυπα ομορφιάς, απόψη βάρους ύψους. Εκείνη την περίοδο ήμουνα στα 40 κιλά. Τα οποία εγώ δεν είχα συνηθίσει ούτε είχα δει ποτέ, γιατί πάντα προσπαθούσα να μείνω στα κιλά που ήμουνα. Και ξαφνικά έχω και άπειρες φυλές, οι οποίες είναι αρκετά έντονες και κάποιες δεν μπορώ να τις κρύψω. Οπότε, ναι, η πρώτη μου αντίδραση ήταν να ξεσπάσω σε κλάματα. Μου πήρε καμιά ώρα στον καθρέφτη να κλαίω και μετά απλά προχώρησα. Έπεσα κάτω, σκοτώθηκα, γιατί τα πόδια μου δεν λειτουργούσαν. Αλλά εν τέλει κατέληξα ότι είναι τα σημάδια που μου λένε ότι βγήκα από μια τεράστια κατάσταση που δεν είχαν όλη την τύχη ή τον προνόμιο να βγουν ζωντανοί σε μια Ελλάδα που σώζει επιλεκτικά ανθρώπους. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν είμαι σε ένα 2020 με COVID και εγώ βήχω χωρίς να έχω COVID, βήχω όμως πολύ περισσότερο από κάποιον που πιθανότατα έχει COVID, και πάω στο αστυνομικό τμήμα να βγάλω ένα διαβατήριο ώστε να ταξιδέψω. Και πάω επάνω, εγώ μάσκα δεν μπορούσα να φορέσω γιατί οι πνευμονές μου λειτουργούσαν στο 30%. Και την ώρα που εγώ κατευθύνομαι προς τα πάνω, έχω ανέβει 2 ρόφους γιατί το ασανσέρ δεν δούλευε. Οπότε ανεβαίνοντας 2 ρόφους, εγώ θέλω να φτύσω τους πνευμονές μου και να τους αφήσω να πεθάνουν μόνοι τους. Οπότε βήχω. Είμαι σε μια γωνία παρόλα αυτά για να μην νιώσει κάποιος άβολα. Αλλά στην άλλη άκρη του δωματίου, που είναι περίπου 15 μέτρα μακριά μου, είδα 2 κοπέλες οι οποίες φοράνε διπλή μάσκα και αρχίζουν και ουρλιάζουν ότι προσπαθώ να σκοτώσω όλο τον κόσμο με τον βήχα μου, γιατί έχω COVID και ντροπή μου που βγαίνω έξω από το σπίτι μου. Και εγώ αυτομάτως προσπαθώ να τους εξηγήσω, με πολύ λίγα λόγια βέβαια, γιατί δεν είχε νόημα, ότι ξέρετε, έχω μια γενετική ασθένεια, λέγεται κυστική νόση, δεν έχω COVID. Αν είχα COVID αυτή τη στιγμή δεν θα με βλέπατε γιατί θα ήμουν στην εντατική, μάλλον νεκρή. Αλλά τέλος πάντων, βήχω όπως και να έχει όλη μου τη ζωή, οπότε θυμάμαι τον εαυτό μου. Οπότε, ξέρετε, λυπάμαι, αλλά όντως μην ανησυχείτε, δεν είστε σε κάποιον κίνδυνο. Όπου βγαίνει ο αρχίμπατσος εκεί πέρα και λέει: «Συγγνώμη κυρία μου, αυτά που λέτε είναι θεωρίες συνωμοσίας. Εννοείται πως έχετε COVID και να μην έχετε μας θέτετε σε τεράστιο κίνδυνο». Βγάζω εγώ λοιπόν το χαρτί της αναπηρίας μου από το ΚΕΠΑ με τριπλές σφραγίδες επάνω. Το βλέπει και μου λέει: «Θα σας βάλουμε μέσα και πλαστογραφία αν συνεχίσει αυτή η παράνοια. Οπότε σας παρακαλώ, σε περίπτωση που δεν θέλετε να συλληφθείτε, μπορείτε να βγείτε έξω». Το αστείο είναι ότι αυτή την ιστορία δεν τη λέω με καμία υπερβολή. Δηλαδή δεν έχω παραποιήσει ούτε μία λέξη. Οπότε εγώ, εννοείται καθόλου ήρεμη, λέω: «Σοβαρευτείτε». Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, γαμώ το κερατό μου. Εννοείται πως έχω δικαίωμα να βγάλω ένα διαβατήριο. Μπορείτε, αν θέλετε, να με βάλετε σε ένα δωμάτιο απομονωμένη ή οτιδήποτε θέλετε, δεν με αφορά. Αλλά εγώ ήρθα εδώ να παραλάβω το διαβατήριό μου ή να διαιτηθώ, ό,τι και να είναι. Και ο τύπος απλά πάει λίγο πιο πέρα, γιατί δεν τις είχε πάντα, και βγάζει χειροπέδες. Και απλά έρχεται και μου τις ξεκλειδώνει μπροστά μου και είναι σε φάση: «Θα σας βγάλω έξω». Οπότε εγώ τότε ήμουν σε φάση: «Οκ, να συλληφθώ επειδή έχω μια βλάβη». Είχα κοκαλώσει πάρα πολύ άσχημο. Οπότε απλά σηκώθηκα και έφυγα. Μόλις βγήκα έξω, ωριακά λιποθύμησα γιατί έρθαν αυτοί αίματα και επειδή στρεσαρίστηκα πάρα πολύ και στεναχωρήθηκα.
Αλλά και επειδή ήμουν σε άθλια κατάσταση εκείνη την περίοδο, είχα χαρτί και από το γιατρό για τη μάσκα. Αυτό ήταν το πιο αστείο. Δηλαδή, υπήρχε χαρτί υπογεγραμμένο το οποίο λέει ότι απαγορεύεται να φορέσω μάσκα λόγω του ότι μπορεί να λιποθυμήσω ανά πάσα στιγμή. Έχω άλλο παράδειγμα που βγήκα από το Σεράφιο του Δήμου Αθηναίων που είχα πάει για μια ομιλία και πέρναγε ένα αμάξι. Εγώ είχα κάτσει στην άκρη του δρόμου, ήμουν πεζός. Και πέρναγε ένα αμάξι, το θυμάμαι κίτρινο, δηλαδή θυμάμαι τα πάντα. Και απλά είχα κάτσει στην άκρη του δρόμου, δίπλα στη στάση, στο πάτωμα, γιατί έβηχα. Και είχα βγάλει και ένα χαρτί για να φτύσω το φλέμμα. Και απλά περνάει ένα άτομο, το οποίο από ό,τι φαίνεται είχε πάει στη Λαϊκή και είχε ντομάτες. Και απλά εγώ έβηχα και έλαβα μία ντομάτα δίπλα μου, ευτυχώς. Και ντροπή σου, μωριά, του βγήκε έξω. Ήταν ένα τέτοιο σχόλιο, δεν το άκουσα πολύ, πνιγόμουν πάρα πολύ. Αλλά τώρα θα πάω λίγο στα παραδείγματα τα οποία περιλαμβάνουν τις ορατές μου βλάβες, ουλές στο σώμα μου, τα οποία έγιναν μετά τη μεταμόσχευση. Εντάξει, δεν συζητώ για το όταν άρχισα να ανεβάζω φωτογραφίες με μαγιό στο Instagram. Ανέβασα νομίζω 1 ή 2 φωτογραφίες που φαίνονται οι ουλές. Όχι ότι είχα κατεβατά μηνύματα. Θέλω να χύσω τις ουλές σου. Θέλω να γλύψω κάθε σημείο του σώματός σου. Θέλω να σε σκίσω όπως έσκησα. Δηλαδή, ναι, τέλος πάντων, εγώ δεν απάνταγα. Ενώ ήταν άγνωστη που απλά. Οκ. Ήταν και πολλές καταστάσεις του δρόμου. Δηλαδή, αν φοράω μπλούζα όπως φοράω αυτή τη στιγμή, την οποία φαίνεται η κεντρική μου ιουλή στο στήθος, είναι 3 περιπτώσεις. Ευτυχώς η μία είναι να μην την προσέξουν και κάποιος να με κοιτάξει εμένα, που είμαι συνήθως τράλαλα, χαμογελαστή, χορεύω μόνη μου στον δρόμο. Η δεύτερη πιθανότητα είναι να κοιτάξει κατευθείαν την ουλή, τύπου δεν έχω μάτια, δεν έχω πρόσωπα, έχουν κοπεί αυτά, περπατάω ακέφαλη. Και το τρίτο είναι να ρωτήσει αδιάκριτα, δηλαδή έχει τύχει να είμαι στο μετρό από τις ελάχιστες φορές που το έχω πάρει πρόσφατα. Και να τύχει να είναι μια κοπέλα η οποία ήταν φρικαρισμένη, τύπου με τρόμο στο πρόσωπό τη. Κατευθείαν τη φάση, βασικά δεν ξέρω αν θέλω να μάθω, αλλά τι έχει, και δεν ξέρω, λυπάμαι πάρα πολύ. Και είμαι σε φάση, όπα, να σου πω, μην λυπάσαι. Τέλος πάντων, εγώ εκεί πέρα μαλακίζομαι λίγο και λέω γκουγκλαρέ με, γιατί βαριέμαι πάρα πολύ να ξαναλέω την ιστορία. Σε έναν ιδανικό κόσμο, δεν είναι η Ελλάδα του 2024 μια Ελλάδα που ενδιαφέρεται μόνο και μόνο για τον κόσμο της. Και ενδιαφέρεται μόνο και μόνο για να σώσει τους ανθρώπους τους οποίους συμφέρει να σώσεις. Είτε αυτό μιλάμε για χειρουργία ιδιωτικά και χειρουργία βάσει κονέ, είτε αυτό μιλάμε για πρόσβαση στην υγεία βάσει το τι συμφέρει το σύστημα το οικονομικό, είτε αυτό μιλάμε για μεταμοσχεύσεις που γίνονται επιλεκτικότατα στα καλύτερα περιστατικά, συνεισαγωγικά, που θα επωφελήσουν τα στατιστικά των εκάστοτε χειρουργών και γιατρών. Γιατί εγώ δεν ήμουν ένα τέτοιο στατιστικό. Εγώ δεν ήμουν μία πιθανότητα που θα ζούσε. Θα ήθελα σε έναν ιδανικό κόσμο να μην χρειάζεται να υπάρξει πίεση από τα μέσα, από τα υπουργεία, από τους διάσημους, από το οτιδήποτε, ώστε να μπω στη μεταμόσχευση εγώ και κάθε άτομο, το οποίο αυτή τη στιγμή αναγκαζόμαστε να κάνουμε τον κόσμο ανάποδα για να μπει στη μεταμόσχευση. Και ακόμα και τότε οι γιατροί έχουν περιθώριο να μην το βάλουν. Σε έναν εθνικό κόσμο είμαστε όλοι άνθρωποι και έχουμε μια ίση μεταχείριση. Ό,τι και να σημαίνει αυτό για το καθένα. Και καλύπτονται οι ανάγκες μας, basically, χωρίς να χρειάζεται να ουρλιάζουμε για αυτές. Και χωρίς να χρειάζεται να εκθέτω εγώ την ιστορία μου, ώστε να μπορεί ένα σύστημα να λειτουργήσει με βάση την ισότητα και τις ίσες ευκαιρίες. Αν αγαπώ το σώμα μου, θα έλεγα ότι το αγαπώ υπό περιπτώσεις. Παλιά μισούσα τους πνεύμονές μου που δεν θέλαν να λειτουργήσουν σε καμία περίπτωση. Αλλά και ακόμα και τώρα, αν κάποιες μέρες το σώμα μου δεν μπορεί, εγώ θα πω ότι μπορεί παραπάνω, γιατί εντάξει, τώρα έχεις αλλάξει πνεύμονες, δεν γίνεται να μην μπορείς. Το να αγαπάω το σώμα μου δεν πρέπει να βασίζεται στο αν λειτουργεί, στο αν μπορεί να καταφέρει να σηκώσει τα πάντα ή να κάνει τα πάντα. Αλλά σίγουρα το θαυμάζω πολύ. Δηλαδή, σίγουρα θαυμάζω πολύ το σώμα μου με ό,τι έχει καταφέρει, με ό,τι έχει αντέξει. Και θα έλεγα ότι πλέον κάπως προσπαθούμε να λειτουργήσουμε ως ένα. Είμαι στη διαδικασία που αρχίζω να το αγαπώ κιόλας. Και τι θα έλεγα σε κάποιον ο οποίος δυσκολεύεται να αγαπήσει το σώμα του. Του έλεγα να μην το κρίνει για αυτά που δεν μπορεί να κάνει, αλλά να βλέπει όσα μπορεί να καταφέρει και όσα καταφέρνει κάθε μέρα, ακόμη και αν αυτό είναι απλά να ξυπνήσει και να αναπνεύσει. Και θα του έλεγα μάλλον να δώσει χρόνο στο σώμα του, να δώσει χώρο στο σώμα του, να λειτουργήσει όπως ξέρει και να του φροντίσει και να το αγκαλιάσει όσο περισσότερο μπορεί και να μην το ξεχνάει και να του δίνει πιο πολλά μπράβο από ότι να το κατηγορεί. Η Αναστασία είναι
Μία κοπέλα, πρόσφατα 26 χρονών, που νιώθει 100 τις περισσότερες φορές, αλλά φέρεται σαν 15 επίσης αρκετές φορές. Λατρεύει να γελάει, λατρεύει να αξιοποιεί κάθε τι ευκαιρία. Μαθαίνει σιγά σιγά να αποδέχεται ότι μπορεί να βαρεθεί και κάποιες φορές και ότι χρειάζεται να ξεκουραστεί κάποιες φορές. Η Αναστασία είναι μια κοπέλα που έχει λάβει πολλά μπράβο για όσα έχει καταφέρει και έχει πει και πολλά μπράβο στον εαυτό της, για άλλους λόγους. Και είναι μια κοπέλα που κάθε μέρα αγαπάει να ερωτεύεται τη ζωή και να δίνει ευκαιρίες σε άλλους ανθρώπους να κάνουν το ίδιο. Στα πόσα λεπτά είμαστε? Στα 12. Α, τέλεια τα έχω πάει. Απίστευτο. Ναι, εγώ συνήθως μιλάω 40 λεπτά. Είμαι χειρότερη σε έναν ειδονικό.